Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο της σειράς το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα. Ονομάζομαι Σοφία Τσουρλάκη και σήμερα θα το πάω γρήγορα γιατί είναι μεγάλο το θέμα. Θα σας μιλήσω για το τζιχάντ. Μου έχει ξαναζητηθεί να μιλήσω για το τζιχάντ. Είχα άλλες προτεραιότητες. Αλλά είναι ένα θέμα πολύ ευαίσθητο, το οποίο οι περισσότεροι από εμάς το αποφεύγουμε, να το αγγίζουμε, γιατί μπορεί πάρα πολύ εύκολα να παρερμηνευτεί, αλλά εγώ δεν μασάω από αυτά, φυσικά, και θα το αγγίξουμε. Η τελευταία πρόσκληση, έκκληση για αυτό το θέμα ήρθε πριν από 2 εβδομάδες, σε ένα από τα σχόλια στο YouTube, όπου η Ελιζαμπέτα Πένα, γεια σου Ελιζαμπέτα, αν βλέπεις, ελπίζω να βλέπεις, για σένα το φτιάχνω το βίντεο, όχι μόνο για σένα, αλλά καταλαβαίνεις, μου έθεσε τις εξής ερωτήσεις. Μου λέει, Σοφία, κάνε το καλό και κάνε ένα βίντεο περί τζιχάντ. Τι είναι, γιατί οι δυτικοί συνδέουν το τζιχάντ με την τρομοκρατία, γιατί έχει γίνει μέρος του Ισλάμ, έχει να κάνει με τον Ιερό Πόλεμο και αν έχει να κάνει με τρομοκρατία, γιατί το Κοράνι πρεσβεύει τον σεβασμό σε άλλες θρησκείες και επιβάλλει ποτέ κανένας μουσουλμάνος να μην πιέσει άλλο άνθρωπο να αλλάξει θρησκεία. Και πάρα πολύ καλά τα λες, Ελιζαμπέτα μου. Αυτό λέει το Κοράνι. Πάμε τώρα να δούμε τι σημαίνει τζιχάντ. Λοιπόν. Πρώτα θα πάμε να δούμε το Κοράνι. Στο Κοράνι λοιπόν η λέξη τζιχάντ αναφέρεται 41 φορές. Νομίζω σε 24 ή 28 σούρες, δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Αλλά δεν έχει σημασία. 41 φορές. Η λέξη τζιχάντ βγαίνει από τη ρίζα ζαχαντά. Σας έχω μιλήσει για ρίζες και ετυμολογία σε άλλο βίντεο. Δεν το ξανακάνω το σπορ. Πηγαίνετε δείτε το άλλο βίντεο. Η ρίζα τζαχαντά σημαίνει να αγωνίζεσαι, να μοχθείς. Η ελληνική γλώσσα, η ελληνική λέξη, η αντίστοιχη του τζάχαντα, είναι ο μόχθος. Και στο Κοράνι μέσα, αυτή η λέξη έχει 2 έννοιες. Έχει την πνευματική, που έχει την έννοια του να αποκοπείς από τα επίγεια και τα της τωρινής ζωής, ούτως ώστε να προετοιμάσεις την ψυχή σου για την άλλη ζωή. Και έχει και την κοινωνική έννοια, την έννοια του ότι να αγωνιστείς να γίνεις καλύτερος άνθρωπος, να συμπεριφέρεσαι καλύτερα στους γύρους σου, να υποστηρίζεις τη θρησκεία σου στο κοινωνικό σύνολο. Έχει καλή έννοια μέσα στο Κοράνι. Στο Κοράνι δεν αναφέρεται πουθενά ως πόλεμος. Υπάρχουν λέξεις, δηλαδή στο Κοράνι υπάρχει η ορολογία για πόλεμο, για μάχη. Έχουν τελείως διαφορετικές λέξεις. Καταρχάς η λέξη για τον πόλεμο στην αραβική γλώσσα είναι harb. Άρα η λέξη τζιχάντ μέσα στο Κοράνι έχει την έννοια του μόχθου. Μοχθώ, αγωνίζομαι για κάτι. Στο Κοράνι μέσα, οι μουσουλμάνοι έχουν το δικαίωμα να πολεμήσουν, να χρησιμοποιήσουν βία, μόνο σε 2 περιπτώσεις. Ως αυτοάμυνα και για να μπορέσουν να διατηρήσουν το δικαίωμά τους στην προσευχή. Δηλαδή, εάν μία φυλή δεν ήταν μουσουλμάνη και απαγόρευε στην κοινότητα των μουσουλμάνων να προσευχηθούν, τότε είχαν δικαίωμα οι μουσουλμάνοι να παλέψουν ακόμη και με τα όπλα, με τη βία, ούτως ώστε να διασφαλίσουν αυτό τους το δικαίωμα. Στην προσευχή και στην αυτοάμυνα. Μόνο έτσι αναφέρεται η βία μέσα στο Κοράνι. Και θα έρθουν τώρα να μας πούνε, υπάρχει μία σούρα, η δεύτερη. Ένα κεφάλαιο, ένα chapter μέσα στο μία σούρα στο Κοράνι. Η δεύτερη σούρα. Και πάρα πολλοί τζιχαντιστές, γιατί υπάρχει αυτή η κατηγορία μουσουλμάνων, τους λέμε τζιχαντιστές, και επίσης Ισλαμοφόβοι, αυτοί που αντιτίθεται στο Ισλάμ, έρχονται και σου λένε, αφού υπάρχει αυτή το verse που σου λέει και σφάξ τους ή σκότωσέ τους, και εδώ πέρα το ρήμα δεν πηγάζει από το τζάχαντα, η λέξη είναι κτούλου, κοτολα, η ρίζα, και σφάξ τους οπουδήποτε και αν τους βρεις. Και παρουσιάζουν μόνο αυτό. Αυτό τι γίνεται εδώ, έχουν πάρει μία μικρή φράση από μία μεγάλη φράση και παρουσιάζουν μόνο τη μικρή φράση, χωρίς να φέρουν και το υπόλοιπο, για να καταλάβεις κι εσύ τι ακριβώς λέει το Κοράνι. Το Κοράνι μέσα συνεχίζει και λέει, δηλαδή ολόκληρη η σούρα είναι και σφάξ τους οπουδήποτε και αν τους βρεις και στείλ τους πίσω
Μάλλον βγάλ τους, turn them out, βγάλ τους από εκεί από όπου σε διώξανε. Από το θάνατο, από tumult και oppression, από αδικία και oppression, η αδικία και το oppression είναι χειρότερα από το θάνατο. Αυτή είναι ολόκληρη η σούρα. Οπότε εδώ πέρα τι κάνουνε? Decontextualize, παίρνουν ένα μικρό κομμάτι έξω από όλο το verse και στο παρουσιάζουν. Και σας ξαναλέω, αυτό το κάνουν και οι τζιχαντιστές και οι Ισλαμοφοβικοί. Γιατί οι Ισλαμοφοβικοί λένε, ναι, ορίστε, λέει εδώ το Κοράνι και σφάξτε τους. Ναι, μάνα μου, ποιους? Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν διαβάζουμε το Κοράνι. Και έχω πολλούς από εσάς που μου λέτε, διαβάζω το Κοράνι και δεν καταλαβαίνω. Το ξέρω. Όλοι μας. Στο ξεκίνημα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε την ιστορία. Πρέπει να πάρετε και τα ταφσίρς, εξηγήσεις του Κορανίου. Να ξέρετε πότε αποκαλύφθηκε η κάθε σούρα. Ποιες ήταν οι κοινωνικο-πολιτικές περιστάσεις της υπόθεσης. Είναι σούρα η οποία αποκαλύφθηκε την πρώτη περίοδο ή τη δεύτερη περίοδο στη Μεδίνα. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η σούρα η συγκεκριμένη αποκαλύφθηκε σε μια περίοδο όπου οι μουσουλμάνοι είχαν εκδιωχθεί από τη Μέκα. Από τους υπόλοιπους της Μέκας. Έτσι. Και είχαν περάσει τα πάνδυνα. Σας το έχω πει ξανά, νομίζω, στην ιστορία με το Κοράνι, στο βίντεο με το Κοράνι. Σας έχω πει τι ακριβώς συνέβαινε κοινωνικοπολιτικά. Πηγαίνετε να το δείτε, είναι το δεύτερο ή το τρίτο βίντεο. Οπότε, εδώ το Κοράνι λέει, συστήνει τη βία ως μέσο self-defense, αυτοάμυνας και δικαιοσύνης. Γιατί το Κοράνι βρήθη σουρών που λένε να είσαι καλός, να μην πάρει ζωή, να μην. Όποιος σκοτώσει έναν άνθρωπο είναι σαν να έχει σκοτώσει όλη την ανθρωπότητα. Είναι άλλη σούρα αυτή. Και οι μουσουλμάνοι ήταν σήμερα στη σύνταξη. Εμείς τα καθόμαστε. Και μιλάμε για μια περίοδο όπου στην περιοχή ο πόλεμος, οι ένοπλες μάχες, η βία ήταν καθημερινό φαινόμενο. Και οι μουσουλμάνοι ήταν, το Κοράνι δεν μας επιτρέπει. Και γι' αυτό ήρθε αυτή η σούρα και λέει: όχι, εντάξει, σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν είσαστε υποκαταπίεση, όταν δεν σας επιτρέπετε να προσεύχεστε, όταν δεν έχετε το δικαίωμα, θα σας διώχνουν από τα σπίτια σας, εκεί μπορείτε να τους αντιπολεμήσετε. Αυτό είναι το κομμάτι. Οι τζιχαντιστές το παίρνουν και λένε: ορίστε, να, αυτό εννοεί. Όταν λέει σφάξ τους, εννοεί ότι μπορούμε να κάνουμε πόλεμο. Και αλλάζουν λίγο την πραγματικότητα. Οπότε μέσα στο Κοράνι, να το ξεκαθαρίσουμε, η λέξη τζιχάντ παρουσιάζεται με την έννοια του μόχθου. Όχι της ένοπλης βίας. Γιατί είδαμε ότι και αν δείτε και τη σούρα, θα βάλω στα subtitles, αν πάτε στο αραβικό το κείμενο, δεν υπάρχει πουθενά λέξη που να βγαίνει από τον τζάχαντα για να λέει και σφάξτε τους και διώξτε τους και όλα αυτά. Πουθενά. Και θα μου πείτε τώρα, πάρα πολύ ερώτηση, και γιατί συνδέουμε το τζιχάντ με τρομοκρατία ή με ιερό πόλεμο. Το γιατί ήρθε μετά το Κοράνι. Ήρθε στα χαντίθ. Και έχω φτιάξει και άλλο βίντεο για τα χαντίθ, στα οποία σας έχω εξηγήσει την επιστήμη των χαντίθ. Πώς ένα χαντίθ κατέληξε να υπάρχει. Και ενώ έχουμε τις δύο πιο μεγάλες συλλογές, οι οποίες θεωρούνται οι πιο αυθεντικές, οι οποίες όμως περιέχουν αμφιβόλου ποιότητος και προελεύσεως χαντίθ, υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες συλλογές. Πάρα πολλές άλλες. Οι οποίες έχουν μέσα πολλά χαντίθ. Και εδώ πάλι πρέπει να ξέρετε τις κοινωνικοπολιτικές περιστάσεις. Γιατί το Κοράνι, χοντρά, το πρώτο κόπι, να το πούμε έτσι, γράφτηκε περίπου 20 χρόνια μετά το θάνατο του προφήτη. Τα χαντίθ αρχίσαν να μαζώνονται περίπου έναν αιώνα μετά το θάνατο του προφήτη. Και μέσα σε αυτόν τον αιώνα, ο οποιοσδήποτε είχε τύχει να έχει ζήσει την περίοδο του προφήτη, ακόμα και αν ήταν νεογέννητο, δηλαδή να που γεννήθηκε, να που πέθανε ο προφήτης. Θεωρείται ότι ήταν στη γενιά των ακολούθων του προφήτη. Ο οποιοσδήποτε είχε μπάρμπα, θείο, ξάδερφο, παππού, πατέρα, οτιδήποτε που έζησε την εποχή του προφήτη, παρουσίαζε τα δικά του τα θέματα ότι εγώ είδα τον προφήτη να το κάνει. Τι, θέλω να σου κλέψω τη γελάδα, είδα τον προφήτη να το κάνει. Και υπήρχε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και γι' αυτό αναγκαστήκανε, και γι' αυτό, αν δείτε την ιστορία του Μπουχάρη, ο οποίος ταξίδευσε πάρα πολύ και ήταν πολύ ενάρετος και είχε υπερβολικά καλή μνήμη κτλ. Η ανάγκη να καταγραφούν τα χαντίθ ήταν γιατί ο καθένας έλεγε το μακρύ του και το κοντό του και έλεγε ναι, αλλά εγώ ο προφήτης το έχει πει. Γιατί μου το είπε εμένα ο παππούς μου. Κάπως έτσι λοιπόν το τζιχάντ άρχισε να μπαίνει μέσα στα χαντίθ για να σημαίνει ένοπλη μάχη. Και πώς έγινε αυτό, σας πω πώς έγινε.
Σύντομα μετά το θάνατο του προφήτη, περίπου καμιά 30 χρόνια, πήρε τη διακυβέρνηση της τότε μουσουλμανικής κοινότητας, την πήραν οι Ουμαγιάδες. Οι Ουμαγιάδες μείνανε στην κυβέρνηση από το 661 μέχρι το 750. Common era. Οι Ουμαγιάδες είχαν να παλέψουν εσωτερικές αντιστάσεις, γιατί ήδη αυτό που λέμε Ούμμα είχε χωριστεί σε Σουνίτες, Σιήτες, Χατζιρίτες και δεν συμμαζεύεται. Μεταξύ τους, σας έχω πει ήδη, που το έχω, στο βίντεο για τους Σιήτες και Σουνίτες, σας έχω πει τι γινότανε τα πρώτα χρόνια μετά το θάνατο του προφήτη. Οι περισσότεροι από τους χαλίφιδες δεν είχαν ειρηνικό θάνατο. Τους φάζανε, μεταξύ των, σφαζότανε. Και εκεί εδώ θα κάνω και μια παρένθεση, γιατί έχω πολύ κόσμο οι οποίοι έρχονται στα σχόλια και μου λένε τι είδους μουσουλμάνα είσαι, εμείς ακολουθούμε τη Σούννα του προφήτη, το Κοράνι και τους Σαλάφ Ασάλιχ, τους προπάτορες, να το πούμε έτσι. Αποδίδοντας στους Σαλάφ Ασάλιχ, που ακούγεται πάρα πολύ ωραίο και εξωτικό, Σαλάφ Ασάλιχ, τους αποδίδουν σχεδόν ιδιότητες Αγίων. Ότι η Σαλάφ Ασάλιχ, και Σαλάφ Ασάλιχ ήταν οποιοδήποτε έζησε εκείνη την περίοδο. Δεν χρειαζόταν καν να είναι κομπάνιον, να έχει περάσει πολλά χρόνια με τον προφήτη. Όχι. Θα μπορούσε να είναι το παλικάρι που ποτίζει τα άλογα, τις καμήλες. Και έβλεπε τον προφήτη μια φορά το μήνα. Ενώ κοντά, από κοντά. Τους αποδίδουν λοιπόν υπερφυσικά χαρακτηριστικά. Ότι όλοι οι Σαλάφ Ασάλιχ, ξαφνικά ας πούμε, 5.000 νοματέοι, ήταν εξαιρετικά τίμοι και εξαιρετικά έντιμοι και οι καλύτεροι των καλυτέρων και είχαν υψηλά ηθικά. Η ιστορία δείχνει το αντίθετο. Γιατί εάν τα 3/4 από τα χαντίθ που κυκλοφορούσαν ήταν ψεύτικα, και ήταν ψεύτικα, εάν μεταξύ των είχαν χωριστεί σε ομάδες από την ώρα που πέθανε ο προφήτης, και σφαζόντανε. Πού είναι τα υψηλά χαρακτηριστικά και πού είναι η ηθική και πού είναι όλα αυτά. Οπότε λίγο αυτά με το Σαλάφ Ασάλιχ. Διαβάστε ιστορία, διαβάστε Ισλαμική ιστορία. Και ψάχνοντας, γιατί μου ζητάτε να σας στέλνω βιβλία, ψάχνοντας την ελληνική βιβλιογραφία, ανακάλυψα με πολύ μεγάλη χαρά ότι υπάρχει αρκετή βιβλιογραφία για την Ισλαμική ιστορία. Όχι τόσο πολύ για το Ισλάμ αυτό καθεαυτό, αλλά για την Ισλαμική ιστορία. Διαβάστε Ισλαμική ιστορία. Δείτε τι γινόταν τα πρώτα χρόνια. Τι πόλεμοι, τι καταστροφές, μεταξύ τους οι μουσουλμάνοι. Ενώ μες στο Κοράνι λέει ότι δεν μπορούμε να παίρνουμε ανθρώπινη ζωή. Ο ίδιος ο προφήτης σε χαντίθ του έχουν ζητήσει οι ακόλουθοί του, και θα το δείτε στο επόμενο βίντεο, να σκοτώσει κάποιον, και ο προφήτης είπε, μου έχει απαγορευθεί να σκοτώσω κάποιον ο οποίος προσεύχεται, ο οποίος είναι πιστός μουσουλμάνος. Εάν ο προφήτης είχε αυτή την απαγόρευση, ο προφήτης, οι υπόλοιποι. Οπότε λίγο προσεκτική με αυτή την ημιθεοποίηση των Σαλάφ Ασάλιχ. Δεν σήμαινε πως επειδή είχαν γεννηθεί την ίδια περίοδο ή επειδή κάποιοι από αυτούς είχαν ζήσει και μαζί με τον προφήτη, ότι ήταν τέλειοι. Κανείς δεν ήταν τέλειος. Κανείς. Πίσω τώρα στο θέμα μας, γιατί μακρηγορώ και θα μου πάρει πολύ ώρα να φτιάξω τα subtitles. Όταν βγήκαν λοιπόν οι Ουμαγιάδες, είχαν εσωτερικά προβλήματα να λύσουν και είχαν και εξωτερικά προβλήματα. Οι Ουμαγιάδες ήταν πάρα πολύ ambitious να κατακτήσουν άλλες χώρες και να επεκταθούν, γιατί ήταν αυτοκρατορία. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, ήταν αυτοκρατορία. Και ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος για να πείσεις το λαό σου να σκοτωθεί για σένα? Η θρησκεία. Πιάσανε λοιπόν και οι ουλαμάδες της εποχής, και πάλι αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το έχουμε υπόψη μας όταν διαβάζουμε για τον Ιμπν Ταϊμία, για παράδειγμα, όταν διαβάζουμε για τον Σάφαϊ, για τον οποιονδήποτε ουλαμά της περιοχής ή της εποχής, συγγνώμη. Πηγαίνετε να δείτε βιογραφία. Πότε έζησε αυτός ο άνθρωπος? Πού έζησε? Έζησε μες στα παλάτια? Γιατί για να ζήσει στο παλάτι πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέει ο βασιλιάς. Ο χαλίφης, ο οποιοσδήποτε. Εκδιώχθηκε. Γιατί εκδιώχθηκε? Γιατί έλεγε κάτι άλλο από ότι ήθελε η πολιτική δύναμη? Αυτοί που εκδιώχθηκαν συνήθως σιωπήθηκαν κιόλας. Αυτοί που έχουν μείνει και έγιναν διάσημοι είναι αυτοί οι οποίοι τα είχαν καλά με την πολιτική εξουσία. Άρα στην περίοδο των Ουμαγιάδων, εκτός του ότι υπήρχε πάρα πολύ προπαγάνδα, έχουμε ένα γράμμα το οποίο το είχε στείλει ένας πατέρας, ο οποίος ήταν στον στρατό μέσα, πάλευε, στο γιο του. Και το γράμμα ξεκινάει και με πάρα πολύ έντονα θεολογικά στοιχεία. Ότι
ο Θεός και το Κοράνι και να ακολουθούμε το Θεό, και είχε επισέλθει και η έννοια του πολέμου και να θυσιαστείς για τη θρησκεία σου και όλα τα συναφή. Άρα στην περίοδο των Ομαγιάδων το θρησκευτικό στοιχείο χρησιμοποιήθηκε για να εξαναγκάσει συναισθηματικά τον κόσμο να πάει να πολεμήσει και για να τους δώσουν ένα justification. Και εκεί πέρα ξεκίνησε η λέξη jihad να μπαίνει μέσα στα hadith με την έννοια του ένοπλου αγώνα. Πριν δεν υπήρχε, στο Κοράνι δεν υπήρχε. Ο προφήτης ποτέ δεν τη χρησιμοποίησε για ένοπλο αγώνα. Υπάρχουν οι έννοιες Dar al-Islam και Dar al-Harb, που είναι η γη του Ισλάμ και η γη του πολέμου. Οι Ομαγιάδες, αυτό ήταν πάλι δημιούργημα των Ομαγιάδων, δημιούργησαν την αίσθηση ότι η γη που ανήκει στους μουσουλμάνους ή στην οποία υπάρχουν μουσουλμάνοι είναι η γη της ειρήνης, και ότι οποιοδήποτε άλλο μέρος του κόσμου ήταν γη πολέμου. Πρέπει να κάνουμε πόλεμο. Και αυτό είναι κάτι το οποίο, όσο και αν θα φανεί πάρα πολύ αστείο, κάποιοι εξακολουθούν να το πιστεύουν και σήμερα. Έχουμε περιστατικά ημάμιδων, οι οποίοι έχουν έρθει από Ινδία, έχουν έρθει από Αίγυπτο, έχουν έρθει από άλλες χώρες. Τα τζαμιά τους προσλαμβάνουν. Και έρχονται εδώ στη Δύση και διδάσκουν, κάνουν κήρυγμα, έτσι. Ότι εμείς που βρισκόμαστε στο Dar al-Harb, εδώ στην χώρα του πολέμου. Ποια χώρα πολέμου, μανάρι μου, τι λες? Αλλά αυτό υπάρχει πολύ έντονα. Αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι ότι η λέξη jihad σαν ένοπλος αγώνας, σαν να σκοτώνεις ή να σκοτώνεσαι, όλα αυτά δεν υπάρχει στο Κοράνι. Το οποίο, όπως και η Ελιζαμπέτα είπε στην ερώτησή της πάρα πολύ σωστά, κηρύττει αγάπη, καλοσύνη, συγχώρεση. Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένοι κανόνες για να μπει στη διαδικασία ένοπλου αγώνα στο Κοράνι. Όλα αυτά αλλάξανε με τα Χαντίθ και με τους Ουμαγιάδες. Οι Ουμαγιάδες το κάνανε αυτό το πράγμα. Να μου πεις, και αφού έχουμε περάσει, τώρα δεν υπάρχουν οι Ουμαγιάδες, έχουμε περάσει. Υπάρχουν αυτοί που λέμε τζιχαντιστές, οι οποίοι. Πηγαίνετε λίγο να δείτε το βίντεο για το σαλαφισμό. Θα δείτε λίγο την ιστορία και θα καταλάβετε με ποια λογική δημιουργήθηκε ο σαλαφισμός. Ένα κομμάτι των σαλαφιστών είναι τζιχαντιστές, οι οποίοι έχουν την εντύπωση ότι, τέλος πάντων κηρύττουν ότι τζιχάντ είναι ο ένοπλος αγώνας και ότι μόνο με αυτόν τον τρόπο μπορείς να δείξεις πόσο καλός μουσουλμάνος είσαι με το να πετσοκόψεις τους υπόλοιπους. Επίσης, να ξέρετε και να θυμάστε ότι πολύ συχνά οι τζιχαντιστές σκοτώνουν μουσουλμάνους. Δεν σκοτώνουν ξενομερίτες. Τους δικούς τους. Οποιοςδήποτε μουσουλμάνος δεν συμφωνεί με μένα, δεν είναι μουσουλμάνος. Δηλαδή, κάνουν το. Αχ, να δεις πώς το λέμε. Μας ονομάζουν καφίρ, άπιστους. Τακφίρ λέγεται η πράξη. Η πράξη κατά την οποία χαρακτηρίζεις κάποιον ότι δεν είναι μουσουλμάνος. Και μετά είσαι ελεύθερος, θεωρούν ότι είσαι ελεύθερος να το κάνεις. Και επειδή πλέον δεν υπάρχουν πόλεμοι, δεν έχουμε ένοπλους πολέμους, αυτοί οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι το τζιχάντ ή που ερμηνεύουν το τζιχάντ στην πίστη τους ή στην κατανόησή τους ως ένοπλο αγώνα, το χρησιμοποιούν στη τρομοκρατία. Άρα χρησιμοποιούν όπλα, σκοτώνουν, βλάπτουν σε φυσική υπόσταση τους ανθρώπους γύρω τους, από μοναχούς τους. Και αυτή είναι η διαφορά μεταξύ τρομοκρατίας και πολέμου. Είναι ότι ο πόλεμος είναι οργανωμένος από μια ανώτερη δύναμη, βλέπε κράτος, ενώ η τρομοκρατία είσαι μοναχός και πας και κάνεις ό,τι κάνεις. Ή ξέρω εγώ, ένα group πάει και κάνει ό,τι κάνει. Τι άλλες σημειώσεις έχω εδώ? Όχι, αυτά σας τα είπα όλα. Ότι οι Ουμαγιάδες, αυτό που δεν σας έχω πει είναι ότι οι Ουμαγιάδες χρησιμοποίησαν αυτού του είδους την ιδεολογία, ούτως ώστε να παρουσιάσουν οποιονδήποτε τους εναντιώνονταν, είτε πρόκειται για μουσουλμάνους, είτε πρόκειται για άλλα κράτη απ' έξω, ως εχθρό του Θεού. Και κάπως έτσι ξεκίνησε. Άρα, για να σταματήσω να βλέπω το χαρτί μου, γιατί δεν μ' αρέσει, προτιμώ να είμαι αλέγρα. Το τζιχάντ στο Κοράνι, την περίοδο που αποκαλύφθηκε το Κοράνι, σήμαινε, και όπως το καταλαβαίνουμε εμείς οι μη τζιχαντιστές μουσουλμάνοι, σημαίνει μόχθος, κόπος. Είτε ο κόπος που κάνω εγώ να διαβάζω τόσες ώρες, ξέρω εγώ, βιβλία και συγγράμματα για να μάθω, να καταλάβω τη θρησκεία μου. Είτε ο κόπος που κάνετε εσείς να ψάχνετε να βρίσκετε. Είτε ο κόπος που κάνουμε τώρα, ας πούμε, που είναι Ραμαζάνι για μας. Ο κόπος του να μην φας, για ο αγώνας σου εσωτερικός. Του να μην φας, να μην πεις, για να είσαι καλός μουσουλμάνος. Ο κόπος του να είσαι καλός άνθρωπος. Είναι πολύ πιο εύκολο να είσαι κακός και βίαιος και να τσακώνεσαι και να. Από ότι
είσαι ήρεμος, να μην χάνεις την ψυχραιμία σου. Αυτή είναι η έννοια του τζιχάντ στο Κοράνι. Αυτή την έννοια του τζιχάντ μας έδωσε ο Θεός. Αυτή την έννοια του τζιχάντ έπρατε και ο προφήτης, peace be upon him. Από εκεί και πέρα, μετά το θάνατο του προφήτη, για πολιτικούς σκοπούς, από τους Ουμαγιάδες, η λέξη τζιχάντ άρχισε να παίρνει την έννοια του ένοπλου αγώνα. Και επειδή στις μέρες μας δεν έχουμε πολέμους οργανωμένους, όσοι κατανοούν τον τζιχάντ ως ένοπλο αγώνα, βρίσκουν διέξοδο στην τρομοκρατία. Νομίζω απάντησα όλες τις ερωτήσεις. Το ξαναδώ λίγο. Γιατί οι Δυτικοί συνδέουν τον τζιχάντ με την τρομοκρατία, γιατί έχει γίνει μέρος του Ισλάμ. Έχει να κάνει με τον Ιερό Πόλεμο? Όχι, δεν έχει να κάνει με τον Ιερό Πόλεμο. Έχω απαντήσει όλες τις ερωτήσεις. Ελπίζω να ξεκαθάρισε και σε εσάς 5 πράγματα. Διαβάστε για το τζιχάντ. Δεν είμαι σίγουρη ότι τα ελληνόφωνα. Δεν έχω διαβάσει, να σας πω αυτό, δεν έχω διαβάσει τα ελληνόφωνα βιβλία, δεν έχω προλάβει. Δεν έχω χρόνο. Για να δω την ποιότητά τους. Αλλά ό,τι διαβάζετε καλό θα είναι, έχετε ανοιχτό το μυαλό σας και ξεκαθαρίστε 5 πράγματα. Κυρίως όταν έρχεστε σε επαφή με τζιχαντιστές. Γιατί μας αρέσει, δεν μας αρέσει, υπάρχουν. Αυτά όσον αφορά το τζιχάντ. Ελπίζω να καταλάβατε 5 πράγματα, να διαφοροποιήσαμε 5 πράγματα. Το επόμενο βίντεο θα έχει να κάνει με την ομοφιλοφιλία. Θέμα, άλλο θέμα για το Ισλάμ. Και νομίζω, επειδή με ρωτάτε πάρα πολύ και επειδή δεν μπορώ να γράφω, γιατί συνήθως με ρωτάτε σε προσωπικά μηνύματα, θα κάνω και ένα βίντεο για το προοδευτικό Ισλάμ. Γιατί το λέω ξεκάθαρα ότι είμαι προοδευτική μουσουλμάν και πάρα πολλοί με ρωτάτε τι είναι το προοδευτικό Ισλάμ. Και νομίζω θα κάνω 3 βίντεο σήμερα. Οπότε stay tuned. Εσείς θα το δείτε μετά από 1 μήνα, νομίζω 13 εβδομάδες, δεν ξέρω. Έχω πάρα πολλή δουλειά με το πανεπιστήμιο. Είμαι πάρα πολύ busy. Δεν έχω χρόνο να κάνω τόσα βίντεο όσο θα θέλατε. Στείλτε μου ερωτήσεις, γιατί από εδώ και πέρα που έχω καλύψει την βασική ύλη που ήθελα να καλύψω, θα απαντάω σε δικές σας ερωτήσεις. Οπότε στείλτε μου ερωτήσεις και εγώ θα κάνω βίντεο θα κάνω, δεν υπάρχει πληθυντικός. Αυτά προς το παρόν. Από εμένα, γεια σας και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.